παίρνω μέσα μου αεράκι. Τι θα γίνει, θα ξεκινήσουμε ποτέ? Είμαστε έτοιμοι? Θα τα πω τώρα μόνος μου, θα κάνω πρόβα. Πάμε. Το νιώθετε κι εσείς αυτό το breeze, αυτό το αεράκι? Είναι ο αέρας της επιτυχίας, της αυτοπραγμάτωσης, του έχω φτάσει, της απόλυτης ευτυχίας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς θα πρέπει να αερίζεσαι σωστά εσύ και η οικογένειά σου. Η συμβουλή θρύλος για την οποία έχω γίνει παγκοσμίως γνωστός σε όλα τα διεθνή φόρουμ είναι αερίσου. Μπορείς. Άσε τα μυαλά σου ελεύθερα να πάρουνε τον αέρα τους. Και φώναζε αέρα όταν μπαφιάζεις. Σου λένε κάτι και σε συγχύζουνε. Αερίσου. Έχουνε γυρίσει τα μυαλά σου με όλα αυτά που συμβαίνουνε γύρω σου. Αερίσου. Έτσι, όχι μόνο θα έχεις δημιουργήσει μια αεράτη ατμόσφαιρα, αλλά θα είσαι και cool, εσωτερικά και εξωτερικά. Και μην ξεχνάς ποτέ, get a life. Ασυχτήστηκα. Αερίστηκα θα λέω. Ασυχτήρα αερίστηκα.